Χτύπησε το ξυπνητήρι του νωρίς σήμερα, μόλις που χάραζε η νέα μέρα. Θα έφταναν τα γράμματα και έπρεπε να τα διαβάσει όλα για να βγάλει το δρομολόγιο. Παλιότερα αυτό ξεκινούσε μέρες πριν. Είχε τις κατασκευές, βλέπεις. Το εργαστήρι του λειτουργούσε νυχθημερών. Τώρα πια έχει ερημώσει. Τα ξωτικά πίνουν μπύρες και κοιμώνται από το ξημέρωμα έως το άλλο βράδυ που συνεχίζουν να πίνουν μπύρες. Χωρίς ιδιαίτερη διάθεση, σηκώθηκε από το ζεστό του κρεβατάκι, φόρεσε τη χοντρή του ρόμπα και σούρθηκε ως την κουζίνα. Ετοίμασε μια μεγάλη κούπα καφέ και πήρε μια βαθιά ανάσα, ψάχνοντας το θάρρος να βγει στη χιονισμένη αυλή για να μαζέψει τα πρώτα γράμματα. Είχε ήδη λάβει αρκετά. Τα κούμπησε στο βαρύ ξύλινο στρογγυλό τραπέζι. Ύστερα έβαλε λίγα μικρά ξυλαράκια στη σόμπα και κερί προς άναμα. Σαν πήρε να φουντώνει, πέταξε βιαστικά κάνα δυο κούτσουρα για να έχει τροφή η αρχόντισσα του σπιτιού. Έτσι έλεγε τη φωτιά. Σε εκείνα τα κρύα μέρη την έχουν σε μεγάλη εκτίμηση. Έκλεισε το φλιτζάνι στις χούφτες του, έκανε να πιει μια γουλιά και κοίταξε απρόθυμα τη στίβα με τα γράμματα. Ύστερα πήρε στα χέρια του ένα από αυτά, το άνοιξε και άρχισε να διαβάζει. Αγαπητέ Βασίλη, ο γιος μας ο Κωστάκης θέλει για δώρο φέτος ένα τάμπλετ. Βρήκαμε ένα φτηνό σε ένα πολυκατάστημα. Το έχουμε κρύψει στο κίτρινο ντουλαπάκι που έχουμε κάτω από τη σκάλα της εισόδου, πίσω από το ρολόι της ΔΕΗ. Θα φροντίσουμε να το βάλουμε νωρίς για ύπνο, αλλά είναι πονηρός. Πιστεύω θα βρει τρόπο να μας ξεφύγει για να κρυφοκοιτάξει, οπότε σε παρακαλούμε να είσαι όπως σε θέλει. Χοντρός με γενιάδα και κόκκινα ρούχα. Αυτή η τηλεόραση έχει κάνει πολλές ζημιές. Αμάν πια με αυτά τα κόκκινα ρούχα. Και μου έχει σκιστεί το παντελόνι. Άιντε ράβε γεροβασίλη τώρα. Επόμενο γράμμα. Αγαπητέ Βασίλη, πάει το Αγία, σκέφτηκε. Η κόρη μας η Ελίζα θέλει το σπίτι της Μπάρμπι το μεγάλο. Το αγοράσαμε αλλά δεν έχουμε που να το κρύψουμε και έτσι στο στείλαμε εκεί. Να το μεταφέρεις με προσοχή, Σάστησε για λίγο. Δεν θυμόταν να είδε κάποιο πακέτο εκεί έξω. Δίνει ένα σάλτο και πετάγεται στο παράθυρο. Μα τι τεράστιο κουτί είναι αυτό. Αχ, αυτοί οι γονείς χειρότεροι από τα παιδιά είναι. Από τότε που συμφώνησε με τους γονείς να μεσολαβεί για την παράδοση των δώρων, διαπίστωσε ότι είναι πιο απαιτητική και κακομαθημένη από τα παιδιά. Μωρέ καλά είχε κάνει και είχε εξαφανιστεί τόσα χρόνια. Δεν έπρεπε να είχε γυρίσει ποτέ. Είχε απογοητευτεί τόσο από τους ανθρώπους που αποφάσισε ότι θα σταματούσε να μοιράζει δώρα στα παιδιά τα Χριστούγεννα. Βλέπετε, στα χρόνια που είχαν περάσει από τότε που ξεκίνησε αυτή τη δουλειά, είχε εξελίξει το εργαστήριό του πολύ. Είχε εκπαιδεύσει τα ξωτικά του και έφτιαχναν πραγματικά αριστουργήματα. Μέρες και νύχτες έβαζαν όλο το μεράκι τους και όλη την αγάπη τους για τα παιδιά σε κάθε παιχνίδι που έφτιαχναν. Κάποια Χριστούγεννα όμως, ταξιδεύοντας με το έλκυθρό του, παρατήρησε πολλά από τα παιχνίδια που είχε μοιράσει τον προηγούμενο χρόνο, σπασμένα και πεταμένα στους γκρίζους αφιλόξενους κάδους απορριμμάτων. Τόσα παιχνίδια που με αγάπη και μεράκι έφτιαχνε για τα παιδιά, που του έγραφαν γράμματα και τα ζητούσαν με πάθος, βρίσκονταν τώρα ρημαγμένα στους κρύους δρόμους της πόλης. Τι νόημα είχε λοιπόν να συνεχίσει? Αντί να μοιράζει χαρά στα παιδιά και έμεσα έστω να μαθαίνουν να εκτιμούν όσα έχουν, τελικά η ύπαρξή του και τα χατήρια που τους έκανε τα μετέτρεπε σε άπλιστα και αναίσθητα όντα. Πώς αυτά τα παιδιά θα μάθαιναν να ζουν αρμονικά με τους συνανθρώπους τους, να βοηθούν, να αγαπούν και να σέβονται τους γύρω τους, όταν συμπεριφέρονταν τόσο άκαρδα στα παιχνίδια τους? Άψυχα, ναι, αλλά παιχνίδια που τόσο τα ήθελαν. Πώς γίνεται να τα βαρέθηκαν μέσα σε ένα χρόνο? Καμιά συναισθηματική αξία δεν έχουν γι' αυτά, ούτε το γεγονός ότι τους τα έφερε ο Άγιος Βασίλης. Αυτοί οι μικροί υποκριτές τον είχαν στενοχωρήσει πολύ. Όλη του η λαχτάρα και η χαρά για το μοίρασμα των δώρων πήγε περίπατο. Λοιπόν, όχι. Δεν μοιράζω τίποτα. Γυρίζω σπίτι.
Δεν ξαναδιαβάζω από κανέναν γράμμα. Δεν ξαναφτιάχνω δώρα. Παύω να είμαι ο Άγιος Βασίλης σας. Πού είναι η αγνότητα? Πού? Έτσι θα πετάτε μεθαύριο και τους φίλους σας και τους αγαπημένους σας μόλις τους βαρεθείτε? Κι έτσι πήρε τη μεγάλη απόφαση να χαθεί. Θα σκηνοθετήσω το θάνατό μου και θα ξεμπερδέψω μια για πάντα από αυτούς τους μικρούς άκαρδους. Σκέφτηκε. Και το έκανε. Είχαν βουήξει τα μέσα ενημέρωσης τότε με το έλκυθρο του Άγιου Βασίλη που ξαφνικά γκρεμοτσακίστηκε πάνω σε μία πλαγιά. Και να σου να αναπαράγουν όλα τα μέσα βίντεο με τη μεγάλη έκρηξη που φώτισε όλο τον ουρανό. Δεν βρέθηκαν παρά μερικά συντρίμμια και κάτι υπόλοιπα από κορδέλες και περιτυλίγματα δώρων εδώ εκεί. Οι γονείς θλιμμένοι άφηναν λουλούδια και κεράκια σε αυτοσχέδια μνημεία που έστειναν στις γειτονιές για χάρη του και τα παιδιά απαρηγόρητα έκλαιγαν γοερά. Από την άλλη πλευρά, προς χάριν της τηλεθέασης και του αποπροσανατολισμού της κοινής γνώμης από τα φλέγοντα ζητήματα της κοινωνίας, οι φήμες ότι Κοντζά Μάγιος ήταν υπό την επήρεια μέθης και έτσι έχασε τον έλεγχο του ελκύθρου του, στέλνοντας στο θάνατο τόσους ταράνδους ο ασυνείδητος Άγιες μέρες, οργίαζαν. Αλλά καθόλου δεν τον είχε πειράξει αυτό. Δεν περίμενε και τίποτα καλύτερο από αυτούς. Για χρόνια είχε ξεχαστεί. Οι γονείς έπαιρναν τα δώρα των παιδιών τους και τους τα άφηναν κάτω από το δέντρο. Αλλά η μαγεία των Χριστουγέννων είχε χαθεί. Τα παιδιά είχαν μαραζώσει. Ήθελαν να υπήρχε, να του αφήνουν γάλα και μπισκότα δίπλα από το τζάκι και να τους φέρνει εκείνος τα δώρα τους. Κάποια μέρα βρήκε ένα γράμμα από ένα γονιό στο γραμματοκιβώτιό του. Αγαπητέ Άγιε Βασίλη, ξέρω πως ήταν όλα ένα ψέμα, ένα κόλπο και είσαι ζωντανός. Ξέρω πως δεν γίνεται να πεθάνεις ποτέ. Ο Άγιος Βασίλης ένιωσε μια ταραχή. Ποιος ήταν αυτός και πως ήταν δυνατόν να ξέρει? Δεν έχω σκοπό να σε φέρω σε δύσκολη θέση. Καταλαβαίνω πια ότι είχε σοβαρό λόγο να θέλεις να εξαφανιστείς. Καταλαβαίνω πως σε απογοητεύσαμε. Έχεις δίκιο να μην θέλεις παρτίδες μαζί μας, όμως ο κόσμος δεν θα αλλάξει αν παραιτηθούμε. Συνεχίζουν να γεννιόνται παιδιά και τα παιδιά είναι η ελπίδα για ένα καλύτερο αύριο. Πώς θα παραιτηθείς από αυτά? Όπως εξελίσσεται ο κόσμος, Άγιέ μου, τώρα είσαι πιο σημαντικός για τα παιδιά από ποτέ. Δεν θέλουμε να σε επιβαρύνουμε με κανένα έξοδο πέραν του ταξιδιού σου. Τα δώρα θα τα παίρνουμε εμείς, οι γονείς. Αλλά είναι πολύ σημαντικό, περισσότερο από ποτέ, να υπάρχεις. Να υπάρχει για τα παιδιά εκείνος που χωρίς αντάλλαγμα μοιράζει σε όλους αγάπη μέσα από τα δώρα. Πρέπει να έχουν τα παιδιά αυτό το πρότυπο. Πρέπει να μην παραιτηθούμε από αυτό. Ίσως έτσι καταφέρουμε να φτιάξουμε ένα καλύτερο κόσμο. Σε παρακαλώ, σκέψου το και γράψε μου. Υπογραφή. Ο κάποτε μικρός Γιαννάκης. Ιστερόγραφο. Σου στέλνω ένα μεγάλο ευχαριστώ για το τελευταίο σου δώρο. Δεν το ξεχνώ ποτέ. Όσο κι αν προσπάθησαν να με πείσουν πως έπαψες να υπάρχεις και πως δεν ήσουν εσύ που βοήθησες να γίνει η μαμά της Ανούλας καλά, εγώ ήξερα την αλήθεια. Τον θυμήθηκε αμέσως το Γιαννάκη. Ξεχωριστό παιδί. Πάντα ζητούσε κάτι για τους ανθρώπους που είχε δίπλα του. Πάντα πάσχιζε να είναι όλοι καλά. Μόνο έτσι ήταν ευτυχισμένος. Αυτός ο γλυκός Μπόμπυρας ήταν η αμφιβολία που τον έτρωγε όλα τα χρόνια της απουσίας του. Και να τώρα που έγινε ο λόγος να ξαναγυρίσει στην παλιά του δουλειά. Η συμφωνία ήταν να παίρνουν οι γονείς τα δώρα και ο Βασίλης να τους τα παραδίδει. Δεν το έκανε για τα χρήματα, αλλά γιατί οι καιροί είχαν αλλάξει πολύ και τα παιχνίδια πια ήταν τόσο εξελιγμένα που ούτε εκείνος αλλά ούτε τα μικρά του ξωτικά δεν είχαν ιδέα πως φτιάχνονται. Αυτά τα μαραφέτια τα έφτιαχναν κάτι περίεργα μικρά πλασματάκια σε μια χώρα μακρινή. Ήταν κάτι παράξενα ανθρωπάκια που δεν γίνονταν ποτέ τους παιδιά. Καθώς ξεφύλιζε τα γράμματα των απαιτητικών γονιών, έπεσε το μάτι του σε ένα φάκελο με ένα πολύ περίεργο γραμματόσημο. Από πού να είναι αυτό? Σκέφτηκε.
Αγαπητέ Άγιε Βασίλη, βρήκα τη διεύθυνσή σου από τον κύριο με το μεγάλο αρχοντικό στο τέλος του δρόμου. Ζητώ συγγνώμη που σου γράφω. Μου έχουν πει πως εγώ δεν μπορώ να μιλήσω μαζί σου. Πως για μένα δεν υπάρχει ούτε Άγιος Βασίλης, ούτε τίποτα από όσα υπάρχουν για τα παιδιά στο μεγάλο αρχοντικό. Όμως σκέφτηκα πως ίσως θα μπορούσες λίγο να ακούσεις και μένα, ή έστω να νομίζω εγώ πως θα μ' ακούσεις, μέχρι να γράψω και να στείλω αυτό το γράμμα, και όσο θα κάνω να πάψω να το σκέφτομαι. Μόνο μην το πεις στον πατέρα μου πως σου έγραψα, σε παρακαλώ. Με λένε, μου έδωσαν το όνομα Δημήτρη, αλλά με φώναζαν παλιά Αγκύρ, και τώρα έτσι με φωνάζουν οι δικοί μου, εκτός από όταν είναι θυμωμένοι που με φωνάζουν Βλάκα το πιο συχνό. Εγώ δουλεύω στο μεγάλο αρχοντικό, καθαρίζω τον κήπο και τα αμάξια και τις αποθήκες συνήθως. Δεν πάω σχολείο συχνά, έχω μάθει να γράφω όμως και παίρνω κάποια από τα βιβλία από το αρχοντικό, τα διαβάζω κρυφά, αλλά τα ξαναβάζω στη θέση τους. Μου είπαν πως σου στέλνουν γράμματα τα παιδιά και σου ζητάνε δώρα και εσύ τους τα πας. Εγώ δεν είμαι παιδί όμως, είμαι κι εγώ έτσι κοντός και μικρός όπως τα παιδιά του αρχοντικού, αλλά είμαι πιο μαύρος σε χρώμα και πάντα έχω λερωμένα νύχια και άσχημο δέρμα στα χέρια μου και στα πόδια μου. Είμαι μικρός αλλά όχι παιδί, μου λένε. Χτες μου έφυγε ένα δόντι από τα μπροστινά και δυσκολεύομαι να δαγκώσω το ψωμί. Είναι κάπως σκληρό και μου κουνιέται και το διπλανό του. Φοβάμαι ότι θα μου φύγει κι αυτό και τότε τα πράγματα θα γίνουν ακόμα πιο δύσκολα. Και αυτό θα ήθελα να σε παρακαλέσω, αν μπορείς και αν θες, να βοηθήσει να φυτρώσει ένα δόντι εκεί που δεν έχω πια και να πάψει να κουνιέται το διπλανό, γιατί πεινάω και δεν μπορώ να φάω το ψωμί μου. Σε ευχαριστώ που με άκουσες. Αγκύρ. Έμεινε με το γράμμα στα χέρια για ώρα. Κοιτούσε τις λέξεις, το μικρό λεκέ στο κάτω μέρος της σελίδας και αισθανόταν σαν να βρίσκεται ανάμεσα σε συντρίμμια, στα συντρίμμια του κόσμου που νόμιζε για αληθινό. Ξαφνικά όλα φάνταζαν αλλιώς. Ούρλωσε τα μάτια καθώς η σκέψη του φώτισε το νου. Τα μικρά ανθρωπάκια που κάπου σε μια μακρινή χώρα έφτιαχναν όλα αυτά τα σύγχρονα παιχνίδια ήταν παιδιά. Τα παιδιά που τόσο αγαπούσε, τα παιδιά που φρόντιζε να κρατάει ευτυχισμένα με τα δώρα του ή έστω τώρα πια με την παρουσία του, ήταν κάποια μόνο από τα παιδιά αυτού του κόσμου. Τόσα άλλα ζούσαν βουτυγμένα στη δυστυχία, χωρίς αγάπη, χωρίς παιχνίδια, χωρίς το δικαίωμα να είναι παιδιά, παραμικροσκοπικοί, πεινασμένοι υπηρέτες. Και αυτός, ένας Άγιος τρομάρα του, είχε πλήρη μεσάνυχτα, που νόμιζε ότι ο κόσμος όλος ήταν αυτό που μπορούσε εκείνος να δει, ή ίσως αυτό που διάλεγε εκείνος να δει, γιατί στα τόσα ταξίδια του δεν κοίταξε τι γινόταν στις δίπλα γειτονιές, στις άλλες χώρες, πήγαινε μόνο στα σπίτια που του έστειλαν τα γράμματα. Να προλάβει τις παραδόσεις τον ένοιαζε μόνο, να μιλούν όλοι γι' αυτόν, το σημαντικό Άγιο των Χριστουγέννων. Αντί για Άγιος, είχε γίνει απλώς ένας ντελιβεράς. Έπαιρνε τα γράμματα, εκτελούσε τις παραγγελίες και τις παρέδιδε στους πελάτες. Περνούσε όλο τον καιρό του μακριά. Έφτιαχνε τα παιχνίδια του, ζούσε με τα ξωτικά του και καμιά ιδέα δεν είχε. Έτσι τα αγαπάς τα παιδιά, Βασίλη, κλεισμένος στο σπιτάκι σου, μακριά τους. Αισθάνθηκε τόσο εγωιστής. Εκείνος κάποτε θύμωσε και εξαφανίστηκε γιατί είδε τα παιχνίδια του, τα δημιουργήματά του στα σκουπίδια. Αλλά δεν έκανε ποτέ τον κόπο να δει πόσες ζωές στιβάζονται στους κάδους απορριμμάτων του κόσμου αυτού. Τίποτα δεν είχε δώσει ποτέ πραγματικά στα παιδιά. Μόνο σε εκείνα που είχαν έδινε και παραπάνω. Ποιος Άγιος? Έτσι είναι οι Άγιοι. Αμδέ, Βασίλη, δεν είναι έτσι.
Άρχισε να περπατά νευρικά πέρα δόθε μέσα στη σάλα του, με κατακόκκινα μάγουλα από την οργή του. Την πάτησες, Βασίλη. Δεν είσαι σωστός, Βασίλη. Τόσα χρόνια χαμένα. Μια ζωή στην πλάνη. Κι αν αυτός ο μικρός δεν έστελνε το γράμμα του ποτέ. Κι άλλα τόσα, Βασίλη. Το σοκ του ήταν ισχυρό. Δεν μπορούσε να μείνει λεπτό μέσα στο σπίτι. Άρπαξε ένα πανοφόρι, φόρεσε βιαστικά τις μπότες του και έφυγε. Για ώρες περπατούσε μέσα στο χιόνι. Προσπαθούσε να τα χωρέσει όλα αυτά στο μυαλό του. Και τη μία απογοητευόταν, την άλλη τρέχαν τα μάτια του δάκρυα, ύστερα θύμωνε και ύστερα ξανά η απογοήτευση, ξανά η θλίψη, η ντροπή, ο θυμός. Σαν άρχισε να σουρουπώνει, πήρε το δρόμο για το σπίτι. Χωρίς καθόλου διάθεση, νηστικός και κουρασμένος, σοριάστηκε στη βαθιά του πολυθρόνα και αποκοιμήθηκε. Την επόμενη μέρα, ο Άγιος Βασίλης ξύπνησε γνωρίζοντας πια τι έπρεπε να κάνει. Όλα ήταν πεντακάθαρα για εκείνον. Η θλίψη, η οργή, η απογοήτευση είχαν δώσει τη θέση τους στο φως της αλήθειας. Ήταν ο Άγιος Βασίλης. Ο χρόνος που χάθηκε είχε πλέον περάσει. Κανένα νόημα δεν είχε να σκέφτεται τι είχε συμβεί. Μόνο ένα πράγμα είχε νόημα. Να είναι αυτός που είναι. Να δίνει πραγματικά αγάπη στα μικρά αλλά και στα μεγάλα παιδιά. Γι' αυτό υπήρχε. Αυτή ήταν η δική του μαγική δύναμη και δεν είχε σκοπό να τη σπαταλήσει ξανά σε οτιδήποτε ανούσιο. Μάζεψε τα απολύτως απαραίτητα πράγματά του, αποχαιρέτησε συγκινημένος τα μικρά του ξωτικά και ξεκίνησε για το πιο μεγάλο και θαυμαστό ταξίδι του, αποφασισμένος να αφιερώσει την κάθε του μέρα κοντά στους ανθρώπους που τον είχαν ανάγκη όχι μόνο τα Χριστούγεννα. Στον καιρό που πέρασε από τότε που έφυγε από το σπίτι του στον κρύο βορρά, έχει ταξιδέψει σε ολόκληρο τον κόσμο. Έχει συναντήσει ανθρώπους χαρούμενους, μελαγχολικούς, αγχωμένους, απελπισμένους, ονειροπόλους, χαμογελαστούς, σκυθροπούς, πλούσιους, φτωχούς, μικρούς και μεγάλους. Μιλά μαζί τους, τους δίνει συμβουλές, τους ακούει και απαλύνει τον πόνο τους. Τους δίνει την αγκαλιά που όλοι έχουμε ανάγκη. Απλώνει τα χέρια, καλωσορίζει κάθε πλάσμα που τον πλησιάζει και είναι εκεί να τους θυμίζει πως η καλοσύνη, η ζεστή καρδιά και η αγάπη είναι το μεγαλύτερο δώρο που μπορεί να κάνει ο καθένας στον εαυτό του και στους γύρω του. Είναι αυτό το μαγικό που κάνει τη ζωή μας φωτεινή και ευτυχισμένη. Ο αγαπημένος μας Άγιος Βασίλης γυρίζει σε κάθε γειτονιά της θαυμαστής ουράνιας σφαίρας μας. Ποιος ξέρει, ίσως να βρίσκεται κάπου κοντά μας τώρα, ίσως να τον συναντήσουμε σε κάποιο δρόμο ή σε κάποια πλατεία. Αλλά μην ξεγελαστείτε, μην ψάχνετε για ένα χοντρό παππούλι με μακριά λευκή γενιάδα και κόκκινα ρούχα. Είπαμε είναι Άγιος και σαν Άγιος μπορεί και κάνει θαύματα. Ίσως να μοιάζει με κάποιο νέο που βοηθά έναν ηλικιωμένο να κουβαλήσει τα ψώνια του, ή με μια κοπέλα που πάντα έχει ένα καλό λόγο για όλους, ή με κάποια φιλόξενη γριούλα σε ένα χωριό. Άλλες φορές μπορεί να μοιάζει με ένα καλοκάγαθο γέροντα που περιφέρεται στις πλατείες και μιλά για όσα οι άνθρωποι έχουμε ξεχάσει. Μιλά για την αγάπη. Μας θυμίζει πως όσο δίνουμε αγάπη, τόσο περισσότερο ανθίζει μέσα μας. Μιλά για την ομορφιά της προσφοράς, πως όσο μοιράζεται κανείς αυτό που έχει, εκείνο δεν λιγοστεύει, μα πολλαπλασιάζεται. Μαγικό, Και είναι ένα μαγικό που μπορούμε να το κάνουμε όλοι μας, αρκεί να μοιραζόμαστε με την καρδιά μας. Ο Άγιος Βασίλης είναι παντού γύρω μας όπου υπάρχει νιάξιμο. Σε κάθε χέρι που προσφέρεται για να βοηθήσει εκείνον που παραπάτησε, σε κάθε αγκαλιά που δίνεται με θέρμη, σε κάθε λόγο που απαλύνει τον πόνο, σε κάθε χαμόγελο που δυναμώνει τη χαρά. Συχνά δε καμαρώνει τον εαυτό του σε κάποιες από τις παραπάνω μορφές στο ίντερνετ. Βέβαια, ο αγαπημένος μας Άγιος βρήκε την ευτυχία και το νόημα της ύπαρξής του κοντά στους ανθρώπους και έγινε viral, όπως το απαιτούν οι καιροί. Χω, χω, χω! Καλά Χριστούγεννα!